Πού είσαι πάνω, Vabbè, porco dio. Έλα ρε μαλάκα που δεν τον επέτει. Φύγε αλλαγή. Θα σου έρθει. Πολύ ωραίος. Κάνει self. Νάρκι. Κάποιος χώθηκε. Εδώ. Ω, GG! Ρε μαλάκα. Μαλάκα βαράνε από τρεις μεριές εδώ, Έχει και από πάνω κόσμο. Wipe αυτή εδώ πέρα. Down ένα. Τώρα έρχομαι. Με ρίξαν. Φέρτε στον τρόπο, έχει κόσμο εδώ. Έχει άτομο. 2 down. Down εδώ πάνω. Πάλι τον σώζει ρε μαλάκα. Εδώ πέρα τους έχεις. Πάει κι αυτός.